Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Find the Aliens μόλις. Την προηγούμενη φορά που το έπαιξα και κατάλαβα ότι έχει κι άλλο. Αν δεν το ξέρετε, δείτε το άλλο βίντεο. Και τέλος πάντων, πάμε να δούμε τι μας έχει. Human Airport. Ήταν Human Airport. Ναι. Εντάξει. Όχι gambling. Όχι Μην το κάνετε ποτέ αυτό, παιδιά. Είναι ψεύτικο. Και επίσης μπορεί να πάτε φυλακή. Όχι, μην το κάνετε. Είναι ψεύτικο και μπορεί να πάτε φυλακή. Μην το κάνετε. Άρα ξανά. Λοιπόν. Human Airport. Ναι. Τέλεια. Τέλος πάντων. Δεν χρειάζομαι το αυτό, αφού έχει αυτό το έξω. Θα περιμένω μέχρι να δείξει έναν εξωγήινο και ένα άτομο πιου πιου. Λοιπόν, πίτσα και κάτι τέτοια και κάτι μελιτζάνες. Ποιος παίρνει μελιτζάνες στη εκδρομή, πώς το λένε. Αυτή η μουσική. Όχι πάλι με το gambling. Απλώς κολλήστε τη διαφήμιση, παρακαλώ. Όχι, δεν σας δίνει κέρδη. Παιδιά, είναι ψεύτικο και σίγουρα θα πάτε φυλακή αν το κάνετε, αν μην το προσπαθήσετε, εντάξει. Γιατί λέτε... Και κανένα έτσι, για βιά. Πάμε γρήγορα. Ναι, υλικό αφήσεις και ακόμα στο... Κάτσε εκεί πέρα. Τι... Και μόλις χάλασα το αεροπλάνο. Μάλλον tap to start. What? Δεν θα σας παραδοσιάσω αυτό. Κάποιος άλλος. Γιατί ήταν μια αρκούδα. Ήταν μια αρκούδα στο αεροπλάνο. Τέλος πάντων. Τώρα τι level είναι. Και επίσης, πόσα άλλα levels υπάρχουν ακόμα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, μετά τις 6, 7, 8, 10. Γιατί έχει question marks.
Τέλος πάντων. Παρίσι, τέλεια. Σε αυτό το παιχνίδι μάλλον δεν μπορείς καν να πας ούτε διακοπές. Αυτό. Παρέλεγα να κάνω παιδιά, απλώς εγώ κάνω πιου τους εξωγήινους, δεν σας κάνω κάτι. Και είδε κατά κάποια εκεί ήθελα να το φάω. Τέλος πάντων. Το κρατούσα εξωγήινο, άρα τέλος πάντων. Εντάξει, φυσικά και είναι αυτό. Κάνω κείμενο άδεισα μπροστά. Είσαι ψεύτικος. Πάμε γρήγορα λίγο. Πού είναι ο βασιλιάς εξωγήινος? Αν έχετε καθάρει το εντάξει, φτάνουν οι φωτογραφίες. Εντάξει. Πάντως λέω τώρα, πού είναι ο βασιλιάς εξωγήινος και εμάς θυμήθηκα. Τον κάναμε πιου μέχρι να εξαφανιστεί. Βασικά μπορούν, αλλά τέλος πάντων. Έλεγα δεν μπορούν να είναι δύο άνθρωποι με τα ίδια ρούχα. Αλλά τέλος πάντων. Γιατί παίρνετε το πίσω? Είναι, αλλά εντάξει είναι. Παιδιά, να σας το πω, ο πύργος του Άιφελ δεν είναι πολίτης, είναι ένα πύργος. 2, 3, 4, 5, 6, άρα ναι. Το 10, 11, 12. Γιατί λένε ότι risk for now, what? Άρα έχει κι άλλο. Άρα θα το να μην το διαγράψω αυτό.